Συνεχίζουν οι μαρτυρίες για το γεγονός ότι επέστρεψε ο Μαλάκας μετά από καιρό, με το ερώτημα να παραμένει το εξής: άλλαξε αυτή τη φορά ή όχι? Θα συνδεθούμε με την αίθουσα σύνταξης για περισσότερες πληροφορίες. Καλησπέρα, Ιωάννα. Πράγματι, είναι γεγονός πως ο Μαλάκας έκανε την επαναμφάνισή του, αλλά σύμφωνα με το ρεπορτάζ, όχι μόνο δεν άλλαξε καθόλου από την τελευταία φορά, αλλά παραμένει το ίδιο ναρκισσιστικό, χειριστικό, τοξικό σκουπίδι που κάθε φορά που ξεμένει από αυτοπεποίθηση στρέφεται στα DM σου για να πάρει λίγη από την προσοχή και την επιβεβαίωση που του δίνεις. Μου έλειψες, ήθελα να δω τι κάνεις, δεν έχω νιώσει με καμία έτσι και θα ήθελα να το ξαναπροσπαθήσουμε. Είναι μερικές από τις συνηθισμένες τακτικές χειραγώγησης του δράστη, προκειμένου να έρθει και πάλι κοντά στο θύμα του. Ξέρει πολύ καλά πως μόνο εσύ τον αγαπάς με αυτόν τον τρόπο και κάθε φορά που νιώθει σκουπίδι τον κάνεις να νιώθει μάγκας. Γι' αυτό απαιτείται τεράστια προσοχή για να μην ξαναπέσεις στην ίδια τοξική παγίδα. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Ιωάννα, από όλους εμάς. Καλό σας βράδυ.